Ήταν παραμονή Χριστουγέννων και στο σπίτι των φίλων μας δεν ακουγόταν τσιμουδιά. Επικρατούσε ηρεμία. Οι γιορτινές κάλτσες είναι κρεμασμένες εδώ και ώρα. Περιμένουν να τις γεμίσει ο Άι Βασίλης με δώρα. Τα παιδιά κοιμώντουσαν στα ζεστά τους κρεβάτια. Ονειρεύονταν λιχουδιές και του Άι Βασίλη την πραμάτια. Τι συμβαίνει επιτέλους εκεί πάνω? Ακουγόταν ποδοβολητό και σαματά στην οροφή. Δεν χωράνε στην καμινάδα του Άι Βασίλη οφή. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Αυτή η καμινάδα πιστεύω πως μίκρινε λίγο από πέρσι. Το παράκανε φέτος με τα μπισκότα, Φέτος θα έπρεπε να ζητάει γάλα χωρίς λιπαρά. Το ήξερα πως η δίαιτα σοκολάτας και γλυκών ήταν πολύ καλή για να είναι αληθινή. Λες, Σφιγγόταν και πιεζόταν να κατέβει την καμινάδα. Δεν ήμουν εγώ. Ναι, καλά. Δεν βοηθάτε με το φερσιμό σας. Αλλά μάταια, δεν περνούσε ούτε η γενιάδα. Και πέφτει ο Άι Βασίλης με τουρόι την εξυπνάδα. Ας μην καθάριζε το μπουφέ του εστιατορίου όσα μπορείς να φας με 10 ευρώ. Λες για το εστιατόριο που κήρυξε πτώχευση μετά την τελευταία του επίσκεψη. Εκείνο ακριβώς. Μην ανησυχείτε εδώ κάτω, παιδιά. Είναι όλα καλά. Καλά παιδιά, μιλάμε πως ο τύπος δεν έχει καμία επίγνωση του μεγέθους του. Ζει μέσα σε ένα δικό του κόσμο. Και ποιος είσαι, ο Φρόιτ? Το πέταγμα ελκύθρινη η πρωινή μου δουλειά. Μαζεύω χρήματα για πλαστική μύτης. Μα πώς μπορεί να είναι η πρωινή σου δουλειά, αφού είναι βράδυ τώρα? Γι' αυτό ακριβώς. Λίγη βοήθεια εδώ κάτω για τον τύπο που φορά κόκκινη στολή. Ειδική παραγγελία, πέφτει. Προσοχή εκεί κάτω. Πονάει ο ποπός μου. Φόραγε την όμορφη κόκκινη γούνινη του στολή. Τώρα όμως τη λέρωσαν οι στάχτες και οι καπνοί. Όλα τα παιχνίδια είχαν σκορπιστεί στο δωμάτιο και ο καημένος Άι Βασίλης άρχισε να έχει πονοκέφαλο. Μπορεί να δουλεύουμε μόνο μία μέρα το χρόνο, όμως αν συνεχιστεί αυτό θα χρειαστώ ατελείωτες διακοπές. Μη σπρώχνεστε για να κατεβείτε όλοι να με βοηθήσετε. Θα ερχόμασταν, αλλά δεν είμαστε εκπαιδευμένοι για σπίτια. Από ό,τι ακούω εκεί κάτω, αν μείνει ακόμα λίγο, θα καταστρέψει ολόκληρο το σπίτι. Όχι, σε παρακαλώ. Σταμάτα. Πάψε εσύ. Τώρα θα δεις. Θα έρθω εδώ και θα... Ελπίζω να θυμήθηκε κάποιος να φέρει το κουτί πρώτων βοηθειών. Τι έγινε? Μπορεί να δουλεύω μόνο μία ημέρα το χρόνο. Αλλά αν συνεχιστεί αυτό, θα χρειαστώ κι εγώ διακοπές. Κατά προτίμηση κάπου ήρεμα, όπως σε εκρηγνιόμενο ηφαίστειο. Άι Βασίλη, εσύ! Καλά Χριστούγεννα. Μικρό πράσινο αρκουδάκι. Ο Άι Βασίλης! Οι κραυγές του ξύπνησαν όλα τα φιλαράκια του και τότε κατάλαβε πως τον είδε απλώς στον ύπνο του. Πιστεύω πως θα είναι τέλεια Χριστούγεννα. Να σας πω, έφερε κανείς σας καμία λιχουδιά? Θα αρχίσω αύριο τελικά τη διαιτά μου.
Ήταν απλώς ένα όνειρο. Σωστά. Λέγεται. Τι. Ποιο κανάλι. Όλα τα κανάλια. Όχι. Γκάμιβερ. Γκάλα. Βαμπύρο. Χάρη. Περίμενε. Εγώ είμαι ο Χάρη. Βαμ. Όλοι επάνω και κατεβείτε κάτω αμέσως. Πάνω κάτω, αποφάσισε επιτέλους, Χάρη. Ποιο από τα δύο? Και τα δύο. Έχουμε πήγον περιστατικό στα χέρια μας. Τι συμβαίνει, Χάρη? Είσαι πιο ιστερικός από ό,τι μας έχει συνηθίσει. Σας είπα ξυπνήστε. Είναι ο Άι Βασίλης. Ο καλύτερος τύπος στον κόσμο. Ναι, και του αλλά- αρέσει να σκορπάει αμέτρητη χαρά σε όλους. Αυτό είναι σίγουρο, αλλά... Και λατρεύω τα Χριστούγεννα. Όλοι αγαπάμε τα Χριστούγεννα, αλλά πρέπει να κλείσεις λίγο το πράσινο σου στοματάκι, να ανοίξεις τα πράσινα σου αυτάκια και να με Ναι, ακούσεις. φυσικά, Χάρη. Αμέσως μετά από αυτό το μικρό τραγουδάκι. 1, 2, 3, 4. Αυτό είναι πάνω από ένας αριθμός. Don't you know it's Christmas? Oh, it's Christmas. Don't you know it's Christmas? Oh, give me your hand and I give you mine. Hug me, my love. Dooby-dooby-dum. Δεν είναι ώρα για τραγούδι. Έχουμε μεγάλη καταστροφή στα χέρια μας εδώ. Το ξέρω. Χρειάζομαι και κάτι φωνητικά. Give me your hand and I give you mine. Hug me, my love. Dooby-dooby-dum. Give me your hand. Come and follow me to my winter wondergummy land. Εσύ πάντα θες να χορεύεις, να τραγουδάς και να αποσπάς την προσοχή όλων. Ποιο μέρος του επίγοντος περιστατικού δεν καταλάβατε? Γιατί δεν με ακούει ποτέ κανείς? Νιώθω σαν τον καθηγητή επιστήμης μου, τον κύριο, πώς τον λένε, τον ανιαρό τύπο, με την άσχημη αναπνοή που ποτέ μου δεν άκουγα. Εμείς πάντοτε σε ακούμε, Χάρη. Κρεμόμαστε από κάθε σου λέξη. Α, ναι? Τότε τι είπα μόλις τώρα? Αχά! Είπες αχά. Εννοώ πριν από αυτό, πριν το αχά. Πριν το αχά, μα πέρασε τόση ώρα, δεν μπορώ να θυμηθώ. Όπως και να έχει αχά. Πριν το αχά, ανέφερες κάτι για κάποια καταστροφή. Τι συμβαίνει, Χάρη? Ο Άι Βασίλης είναι! Είναι! Το καταλάβαμε αυτό το μέρος. Για πες μας και παρακάτω, φιλαράκο. Εξαφανισμένος. Αν τώρα συντονιστήκατε μαζί μας, χάσατε πολλές διαφημίσεις. Αλλά μην μου ανησυχείτε, έχουμε πολλές ακόμη. Τώρα στις ειδήσεις. Όλος ο πλανήτης είναι σε κατάσταση πανικού. Επειδή τα Χριστούγεννα όλο και πλησιάζουν, αλλά τα ξωτικά του Βορείου Πόλου κατήγγειλαν πως αγνοείται ο Άι Βασίλης. Ακόμη δεν γνωρίζουμε ακριβώς πόσο καιρό είναι εξαφανισμένος ο κύριος Χο. Προσπάθειες να πάρουμε πληροφορίες από τα ξωτικά του εργοστασίου εδώ ήταν, ας πούμε, εντελώς ανεπιτυχής. Πολύ ζώρικα αυτά τα ξωτικά. Όποιος και να πει πως τα καλά πράγματα έρχονται σε μικρές συσκευασίες, δεν γνώρισε αυτά τα ξωτικά. Μείνετε συντονισμένοι μαζί μας. Θα σας κρατάμε ενήμερους όλη τη διάρκεια της ημέρας, ανάμεσα στις διαφημίσεις φυσικά. Παράξενο. Πώς εξαφανίστηκε? Μα τον ονειρεύτηκα το βράδυ. Όχι, μάλλον τα δώρα του. Α, δώρα. Λατρεύω τα δώρα. Γκάμι, τα δώρα είναι καλά και ωραία, αλλά πρέπει να κάνουμε κάτι. Η Κάλα έχει δίκιο. Για τα δώρα που είναι ωραία και καλά. Όχι, για το ότι πρέπει να κάνουμε κάτι. Από την άλλη, θα μπορούσαμε να μην κάνουμε τίποτα απολύτως και να αφήσουμε κάποιον άλλο να κάνει κάτι. Θέλει κανείς φρούτο χυμό? Καλά, ναι. Βαμ, όχι. Χάρη, ίσως. Έχεις δίκιο. Πρέπει να βοηθήσουμε, αγαπητέ Καβιμπέρ. Έχω. Εννοώ, φυσικά και έχω. Έχω φυλάξει ένα φρούτο χυμό για σένα, Γκάλα. Φρούτα του δάσους. Τον οποίο μάλλον θα πιω εγώ. Ηρέμησε, Χάρη. Είμαι ήρεμος. Με ένα έντονο, τρελά ιστερικό είδος ηρεμίας. Εκνευρίζομαι όταν το κάνει αυτό. Αλλά πίσω στο πρόβλημά μας. Πρέπει να κάνουμε κάτι για να σώσουμε τον Άι Βασίλη. Έχει δίκιο. Χωρίς τον Άι Βασίλη, τα Χριστούγεννα δεν θα έχουν καμία πλέον σημασία για κανέναν. Εντάξει,
Θα βρούμε τον Άι Βασίλη, θα σώσουμε τα Χριστούγεννα και μετά θα ράζουμε και θα απολαμβάνουμε όλη την ευτυχία που θα φέρουμε στον κόσμο. Συμφωνώ απολύτως. Αρχίζουμε με το μέρος όπου αράζουμε και απολαμβάνουμε. Όταν βρούμε τον Άι Βασίλη. Σύμφωνοι? Σύμφωνοι. Σύμφωνοι. Πάμε. Μιας και τα πάμε σε ρομαντικό ταξιδάκι, να πακετάρω και λίγο γκίκατούλα μου. Θα το εκλάβω σε ένα σίγουρο ίσως. Πάμε αμέσως στο αεροπλάνο. Εγώ λέω να έρθω πετώντας μέχρι εκεί πέρα. Ξέρετε τώρα, θέλω να κάνω και λίγη γυμναστική, να τονώσω τους κοιλιακούς, τους δικέφαλους. Λυπάμαι που στο λέω αυτό, αλλά ο Βόρειος Πόλος είναι 2.448 μίλια από εδώ. Συν πλην μερικές ίντσες. Πόσα φλαπ-φλαπ είναι, είμαι Ευρωπαίος. Σχεδόν 4.000 χιλιόμετρα. Ούψ, πάμε με αεροπλάνο. Καλή ιδέα, Βαμ. Την επόμενη φορά θα πετάξω. Πρέπει να κρατώ το τέλειο κορμί μου σε φόρμα σε περίπτωση που ο Μιχαήλ Άγγελος θελήσει να φτιάξει γλυπτό νυχτερίδας αντικειμνούς άντρες καλυμμένους με φύλλα. Ο Μιχαήλ Άγγελος πέθανε πριν 500 χρόνια. Δεν ήξερα καν πως ήταν άρρωστος. Λοιπόν, φτάσαμε. Πετάμε μονάχα εδώ και ένα λεπτό. Ρώτησα, φτάσαμε παιδιά. Όχι, Και τώρα, όχι ακόμα. ίσως θα έπρεπε να το βουλώσω, Νομίζω πως σχεδόν φτάσαμε. Οι αισθήσεις σου είναι σωστές, Γκάμι. Προσοχή, σας μιλάω καπετάνι. Παρακαλώ αφήστε τα τραπεζάκια και ισιώστε τις καρέκλες σας. Και όλα αυτά που λένε οι καπετάνοι. Σε λίγη ώρα θα προσγειωθούμε, παιδιά. Περίμενε, είναι η σειρά μου να προσγειώσω. Χαχα. Δεν έχεις ιδέα τι κάνεις εκεί, έτσι δεν είναι, Χάρη? Γιατί το λες αυτό? Επειδή πρώτο και κυριότερο προσπαθείς να οδηγήσεις το αεροπλάνο με τους ολοκαθαριστήρες. Απλά ήθελα να καθαρίσω τα τζάμια πρώτα. Με απογοητεύει η έλλειψη εμπιστοσύνη σου, Γκάμι. Εγώ πετάω με βάρκες. Ναι, αυτό. Πετάω με αεροπλάνα πριν τα αδέλφια Ράιτ. Εγώ και τα αεροπλάνα έχουμε μεγάλη ιστορία. Μια στιγμή να ανάψω το κλιματιστικό, κάνει τη ζέστη εδώ μέσα. Δεν θέλω να σε προσβάλλω, αλλά είσαι σίγουρος ότι ξέρεις τι κάνεις, Χάρη? Η απάντηση αρχίζει από όμικρον και τελειώνει σε χ, χωρίς τίποτα στο ενδιάμεσο. Αν είμαι σίγουρος πως ξέρω τι κάνω, απολύτως, εντελώς και χωρίς κανένα ίχνος αμφιβολίας και 100% δεν έχω ιδέα τι κάνω. Δεν το έκανες ποτέ σου αυτό, Χάρη? Για την ακρίβεια όχι, αλλά πάντοτε ήθελα να μάθω πόσο δύσκολο μπορεί να είναι. Πόσο θα ήθελα να μην το έλεγε αυτό. Τι κάνει αυτό το μαραφέτη? Παιδιά, μην προσπαθήσετε ποτέ να οδηγήσετε μονάχα αεροπλάνο προς το Βόρειο Πόλο. Τουλάχιστον όχι χωρίς την άδεια των γονιών σας. Και πού είχαμε μείνει? Α, ναι. Ένα γύρο του χωριού να βρούμε ένα καλό τόπο προσγείωσης. Όχι, ανοησίες! Δεν είδες πως υπάρχει ένας άδειος δρόμος εκεί κάτω? Προφανώς είναι ο διάδρομος. Δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Είναι πανεύκολο, μη μου φοβάστε. Γιατί κάθε φορά που το λέει αυτό, η καρδιά μου σταματάει να χτυπά. Κατάφερα να σταματήσετε. Σας παρακαλώ να σταματήσετε. Ωραία προσγείωση, φίλε. Εγώ δεν αμφίβαλα ποτέ την ικανότητά μου. Είμαι σίγουρη πως ο σφιγμός μου θα επανέλθει στο κανονικό σε μερικές εβδομάδες. Μπορείς να πατήσεις και τα φρένα. Τώρα! Ενεργοποίηση αυτομάτων φρένων.
Μα τι στο καλό. Εμείς θέμε συγγνώμη. Wow. Ναι! Ήρθαμε μέχρι εδώ για να σας κάνουμε μερικές ερωτήσεις για τον Άι Βασίλη. Να φύγετε και να πάρετε τη μαγική σαύρα μαζί σας. Σας παρακαλώ, θέλουμε να βοηθήσουμε. Παιδιά, μήπως σταθμεύσαμε μέσα σε κανένα ψυγείο? Όχι, Βάμι. Απλώς σου έριξαν χιονόμπαλες κάποια γενέστατα εξωτικά. Κακό ξωτικό. Είστε υπεύθυνος εδώ, έτσι? Ναι. Δεν ξέρετε πως είναι Χριστούγεννα? Ας γίνουμε φίλοι. Τι λέτε? Και οι φίλοι δεν επιτίθενται με χιόνι ο ένας τον άλλον. Από την άλλη, οι φίλοι δεν τρακάρουν τα αεροπλάνα τους επάνω στα γλυπτά πάγου των άλλων. Ναι. Ράψτο. Μάλιστα, τώρα θα. Λοιπόν, τι έχετε να μας πείτε τώρα? Ξωτικά? Λυπόμαστε πολύ. Πολύ καλύτερα. Είσαι καλά, φίλε? Γιατί ήθελα να χτυπήσουν εμένα το γλυκούλι? Είναι νεκρός. Όχι, σκέφτηκα πως ίσως έχω μια πιθανότητα για Όσκαρ αν παίξω δραματικό ρόλο. Μην ανησυχείτε γι' αυτόν. Είναι ένας βρικόλακας που λιποθυμάει όταν βλέπει αίμα. Έχουμε ένα λιπόθυμο εδώ. Παράξενο, σωστά. Εσύ ποιος είσαι? Είμαι ο Γκάμι Μπερ. Μου φαίνεσαι πολύ γνώριμος. Μήπως συναντηθήκαμε στο συνέδριο του μάγου του Οζ πέρσι? Μα τι λέει? Καλά, πάμε. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jolly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh, yeah. Ba-da-dooby-dooby-yum-yum. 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 Three times you can ride me. Εντάξει, αρκετά κύριε Αρκουδάκη Κάμι. Πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε? Ξωτικά, ήρθαμε να βοηθήσουμε εσάς. Το εννοείς? Είδαμε στην τηλεόραση πως εξαφανίστηκε ο Άι Βασίλης και δεν μπορούσαμε να επιτρέψουμε να μην παραδοθούν τα δώρα στα παιδιά. Παρεπιπτόντως, ο Άι Βασίλης πήρε όλα τα παιχνίδια μαζί του όταν έφυγε. Παιχνίδια? Χωρίς εκείνον δεν φτιάχνουμε καθόλου παιχνίδια. Κύριε Ξωτικό, για να έχει αυτή η ιστορία ένα ευχάριστο τέλος, πρέπει να δουλέψουμε όλοι μαζί. Πρώτα, θέλω να γεμίσετε τον μαχαιρώνα με παιχνίδια. Μα χωρίς τον Άι Βασίλη, πώς θα βρούμε κίνητρο? Ναι, στηριζόμαστε πάνω του. Ναι, ταρατατα. Ίσως αυτό που χρειάζεστε να είναι λίγη χριστουγεννιάτικη διασκέδαση. Διασκέδαση? Εμείς δίνουμε, δεν παίρνουμε δώρα και διασκέδαση. Από την άλλη παίρνουμε ολόχρονα δωρεάν θερμαντικά εσώρουχα. Για κοιτάξτε. Πέρα έξω το αμάξι, Χάρη. Λοιπόν, προφανώς εσείς τα Ξωτικά δεν γνωρίζετε τη χαρά του να παίρνεις δώρα, οπότε... Έλα, Γκάμι, σειρά μου. Άσχημη ιδέα, Χάρη. Άστο καλύτερα. Γατούλα μου. Ακούστε τι θα γίνει.
Θα πάμε να βρούμε τον Άι Βασίλη και εσείς θα μείνετε εδώ να φτιάχνετε παιχνίδια. Καπίτο! Εκτός ίσως από αυτό το καπίτο, είναι μήπως μια άλλη γλώσσα αυτή? Ξεχάστε το καπίτο. Φτάνει να καταλάβατε τα υπόλοιπα. Βλέπετε, έχει πλάκα να παίρνεις δώρα, έτσι. Ωραία, πες μας για την τελευταία φορά που είδες τον Άι Βασίλη. Ετοιμαζόταν να πάει στο νησί των Χριστουγέννων. Πηγαίνει κάποτε εκεί για χαλάρωση μετά τις γιορτές. Πες μου κι άλλα. Αχ, τι ωραία, αχ, τι καλά, θα πάω πάλι στα νησιά. Αχ, τι ωραία, αχ, τι καλά, θα πάω πάλι στα νησιά. Κύριε Εξωτικό, δεν σε άκουσα που μπήκες. Ετοιμάζεσαι για τις διακοπές, Άι Βασίλη? Ναι, φυσικά, νησί των Χριστουγέννων. Μυρίζω ήδη τις καρύδες. Είμαι πολύ περήφανος για τη δουλειά που κάνατε φέτος. Η παραγωγή όλο και αυξάνεται. Κάνετε μια εξαιρετική δουλειά. Ευχαριστούμε, Άι Βασίλη. Και μια μικρή αύξηση θα ήταν καλή πάντως. Η ταρανδί μου είναι έτοιμη? Ναι, είναι. Κύριε. Ναι. Τίποτα. Καλή διασκέδαση. Είχα ένα άσχημο προαίσθημα γι' αυτό. Όχι, έπρεπε να άκουγα το ενστικτό μου. Θα του πρότεινα να πάει με τους ταράνδους για λίγες ημέρες στον Καναδά. Εντάξει, θα βαριόταν πολύ, αλλά θα ήταν ασφαλής. Εγώ φταίω για όλα. Και εσείς ήρθατε μέχρι το Βόρειο Πόλο. Φέρατε το διάσημο πράσινο αρκουδάκι από το ίντερνετ. Σε φανταζόμουν λίγο πιο ψηλό. Ναι, εντάξει. Μην είσαι τόσο σκληρός με τον εαυτό σου. Το κάθε πρόβλημα έχει τη λύση του. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να πάτε στο εργαστήρι σας και να φτιάχνετε παιχνίδια. Ναι, το διάσημο πράσινο αρκουδάκι έχει δίκιο. Πρέπει να φτιάξετε παιχνίδια για εμάς. Στο γενιάτικο πνεύμα. Εννοώ για τα αγόρια και τα κορίτσια σε όλο τον κόσμο. Θα το κάνουμε, Γάμι! Θα το κάνουμε! Εμείς πάμε να βρούμε τον Άι Βασίλη. Γνωρίζει κανείς που είναι το νησί των Χριστουγέννων? Όταν φτάσεις στο νησί του Πάσχα, στρίβεις αριστερά. Αλήθεια? Ναι. Μην ανησυχείτε εξωτικά. Εμείς οι σχεδόν Fantastic Four θα βρούμε τον Άι Βασίλη. Ναι! Μπράβο! Περιμένετε! Φαίνεται πως το Εξωτικό ήξερε τι έλεγε. Το νησί των Χριστουγέννων είναι αριστερά μετά το νησί του Πάσχα, απέναντι από το βέλος του Αγίου Βαλεντίνου και τη μάσκα των αποκριών. Φτάσαμε ή όχι ακόμη? Χάρη, αν το ξαναπείς θα γυρίσω και θα σε χαστοκίσω. Σειρά μου να το προσγειώσω. Την τελευταία φορά που το έκανες ήταν καταστροφή. Είδατε, τώρα ήταν μια μερική καταστροφή. Σας το είπα πως θα είστε πολύ καλύτεροι. Λοιπόν, πού είμαστε? Πανεύκολο. Θες να το μοιραστείς και μαζί μας? Κατήκαμε φυσικά. Αν μπορούσαμε να πετάξουμε, θα βλέπαμε από ψηλά τα πάντα και θα βρίσκαμε τον Άι Βασίλη. Ναι, αν κάποιος από μας πετούσε, θα μπορούσε να ψάξει και να μας πει. Περιμένετε, εγώ πετάω. Βλέπεις τίποτα? Τίποτα, παιδιά. Μα τι χαρτί είναι αυτό? Θα πάω να ψάξω στο δάσος. Μα τι κάνεις? Δώσε μου το δικό μου. Σειρά σου! Έλα τώρα. Κόφτω, Κόφτω εσύ. Βάλε χρήμα. Κόφτω! Άι Βασίλη, δεν το πιστεύω πως σε βρήκαμε τόσο εύκολα. Τι κάνεις? Τέλεια! Τέλεια! Ναι, όχι πως ήθελα να το πιω. Μας κατέστρεψαν το παιχνίδι. Ωραία, μια χαρά. Θα πάω αμέσως να κάνω ένα ζεστό μπανάκι εκεί στο Χίλτον. Αυτός ήταν σαρκασμός. Εμείς δεν κάνουμε σαρκασμούς. Παιδιά, πιστεύω πως αρχίσαμε λίγο στραβά εδώ. Ωραία. Ψάχνουμε τον Άι Βασίλη. Πιστεύω πως ξέρετε ποιος είναι. Κοντός τύπος με μακριά αυτιά, χοροπηδάει και παραδίδει σοκολατένια αυγά. Μην πάτε να με ξεγελάσετε με ανοησίες. Περνάω πολύ χρόνο με το φίλο μου τον Παμπύρο εδώ. Είδα και άκουσα όλες τις ανοησίες που έχουν υποθεί. Ευχαριστώ, Κάλα. Παρακαλώ, μικρέ. Λοιπόν, πού κρύψατε το χοντρούλι? Μα τι συμβαίνει, ελαφάκια? Δεν έχετε γλωσσούλα? Αν με ρωτάτε, αυτοί κάτι κρύβουν. Δεν σε ρώτησε κανείς. Τι πιστεύεις εσύ, Χάρη? Πιστεύω πως κρύβουν κάτι. Όπως και να έχει, χάσατε την αίσθηση του χρόνου. Τα Χριστούγεννα πλησιάζουν.
Οπότε, πού είναι ο Άι Βασίλης? Καλύτερα να τους πούμε. Εντάξει, πες τους. Ήμασταν μαζί και φορτώναμε το έλκυθρο όταν εντελώς ξαφνικά ήρθε ένα υπτάμενο τηγάνι. Δίσκος. Σωστά, δίσκος, με ένα παράξενο εξωγήινο τύπο μέσα. Ήταν από τον Καναδά. Όχι, δεν νομίζω. Παράξενος εξωγήινος. Εγώ θέλω 2 χαρτιά. να βλέπω το χρήμα. Θα σας το πάρω πίσω. Εγώ βγαίνω. Τελείωνε, βάλε χρήματα. Κλέβεις? Δεν κλέβω. Μην ξαφνιάζεστε, τάρανδοι, θα αρχίσετε τα ποτά σας. Λέγομαι Άλεν. Ψάχνω για το μεγάλο τύπο με την κόκκινη στολή που συχνάζει μαζί σας. Σας προκαλώ σε ένα παιχνίδι χαρτιών και αν κερδίσω ο χοντρός θα έρθει πίσω στον πλανήτη μαζί μου, εντάξει? Τέλεια. Τώρα μπορείτε να φανταστείτε ποιος κέρδισε. Wow, φαίνεται πως κέρδισα. Να δω το βραβείο μου. Και όπως συμφωνήσαμε, ο Χοντρούλης έρχεται μαζί μου. Και έτσι καταστρέψαμε τα Χριστούγεννα. Ελάτε, μην είστε τόσο σκληροί με τον εαυτό σας, παιδιά. Ο εξωγήινος σας κορόιδεψε. 5 άσους καταστρέψατε εντελώς την αγαπημένη μου ημέρα του χρόνου. Και όπως είπε η Κάλα, μην είστε τόσο σκληροί με τον εαυτό σας, παιδιά. Και πώς θα φτιάξει αυτό το πρόβλημα, μπλε μητούλα? Και για πες, γιατί είναι μπλε η μύτη σου? Άφησέ με. Πες μου την απάντηση και θα αφήσω τη μητούλα σου. Είναι το ραντάρ μου. Το ήξερα και εγώ έχω ραντάρ, μυρίζω τους δικούς μου. Και? Η δικιά μου είναι μικρή, η δικιά σου είναι μεγάλη. Και? Φαβ, είσαι ιδιοφυΐα. Κύριε Μπλεμιτούλη. Ρούντι. Ρούντι, το ραντάρ σου. Έτσι θα βρούμε τον Άι Βασίλη. Πιστεύω πως τα παιδιά έχουν δίκιο, Ρούντι. Τι θες να πεις? Χρησιμοποιείς το ραντάρ σου για να οδηγείς το έλκυθρο, έτσι? Πώς το ξέρεις εσύ αυτό? Αστείευεσαι. Είσαι ο Ρούντι, ο τάρανδος με την μπλε μύτη. Όλοι γνωρίζουν ποιος είσαι. Εντάξει, τι σκέφτεσαι? Θα ανεβούμε στην πλάτη σου και θα χρησιμοποιήσουμε το ραντάρ σου για να εντοπίσουμε τον Άι Βασίλη. Εγώ θα πιλοτάρω. Αχ, όχι. Εντάξει, θα το κάνω. Αλλά η τρελή μικρή σαύρα δεν θα πιλοτάρει. Ελάτε, παιδιά, φύγαμε. Είσαι σίγουρος πως θα πετύχει αυτό? Το μόνο για το οποίο είμαι σίγουρος είναι πως δεν είμαι σίγουρος για τίποτα. Τα μάτια στα 14. Πρέπει να τον βρούμε. Δεν λαμβάνω σήμα. Hey, Φαμ, βοήθησε τον λίγο. Εντάξει, θα βοηθήσω. Τον βρήκα. Τον Άι Βασίλη. Όχι, βρήκα τον φρούδοχημό. Νομίζω πως πιάνω κάτι. Είναι εκεί. Εδώ είναι! Άι Βασίλη. Ρούντι! Έφερες και φίλους σου. Γκάμι Μπέαρ, Κάλα, Χάρι, Βαμπύρο. Άι Βασίλη, ένιωθα άσχημα με αυτό που έγινε. Ρούντι, μη λυπάσαι. Απλώς απολαμβάνω λίγο ήλιο και ξεκούραση μετά τα Χριστούγεννα. Λοιπόν, πώς πάει το ψάρεμα, Άι Βασίλη? Καλά, μια χαρά. Πόσα ψάρια έπιασες μέχρι τώρα? Πολλά, πάρα πολλά. Εγώ δεν θα το έλεγα πολλά αυτό. Εντάξει, δεν τσιμπάνε σήμερα τα ψάρια. Δεν είμαι και σίγουρος. Εδώ και λίγες μέρες η μνήμη μου είναι κάπως θολή. Άι Βασίλη, φαίνεται πως κάτι τσιμπάει τώρα. Το έχω. Αυτό δεν πρόκειται να το χάσεις. Το έχουμε και οι δύο, Γκάμι. Προσεκτικά, Άι Βασίλη! Δεν ξέρω αν πρέπει να γελάσω ή να τη ρίξω. Ξέρω εγώ. Κρατήσου, Γκάμι! Αυτό είχε πλάκα.
Η σύγκρουση με έκανε να συνέλθω από οποιοδήποτε εξόρκι μου είχαν κάνει. Φτάνει πια με το ψάρεμα. Μήπως έχετε όλοι ξεχάσει γιατί είμαστε εδώ? Είναι παραμονή Χριστουγέννων. Αυτό είναι αδύνατο. Ο φίλος μου ο Άλεν σταμάτησε το χρόνο για μένα. Είπε ότι χρειάζομαι κι άλλη ξεκούραση. Άι Βασίλη, λυπάμαι, αλλά πρέπει να σας έχει υπνοτίσει εκείνος ο εξωγήινος. Ο χρόνος δεν σταμάτησε. Η παραμονή Χριστουγέννων δεν είναι σε 6 μήνες, είναι σε 6 λεπτά. Τα φετινά Χριστούγεννα είναι μια καταστροφή. Πού είναι ο Άλεν? Γεια σας ασήμαντη γήινη και ακόμα πιο ασήμαντη πράσινη γήινη. Εσύ θα είσαι ο Άλεν. Ναι, αλλιώς Θορκ Μπορκ Μπλανκτάρα από το Ζέπουλον. Ζήτα 2675882 Junior. Αλλά μπορείτε να με λέτε Άλεν. Α, ωραία. Επειδή αν το λέγαμε όλο αυτό, η ιστορία θα πήγαινε μέχρι το Πάσχα. Κοίτα, Φορκ, Ντοκ ή πώς το καλό σε λένε, ο Άι Βασίλης θα έρθει μαζί μας στο Βόρειο Πόλο. Τώρα, αμέσως. Τι γλυκιά γατούλα. Στην θέση σου θα της μιλούσα έτσι. Είσαι αδύναμη γατούλα. Βαριέμαι σας τους γήινους. Θα πάω πίσω στο δυναμικό μου διαστημόπλιο. Θα πάρω τον Άι Βασίλη από αυτόν τον άθλιο πλανήτη και θα έρθει μαζί μου στο Ζέπουλον. Ζήτα 2675882. καταλάβαμε, αλλά μας πιέζει πολύ ο χρόνος τώρα. Ο Πρασινούλης είναι προφανώς ανώτερος από εσάς τους υπόλοιπους. Σε έχω δει κάπου στο γαλαξιακό ίντερνετ εσένα, έτσι. Όταν σε βλέπω, μου έρχεται αυτό το παράξενο αλλά πιασάρικο τραγούδι και δεν μπορώ να το βγάλω από το μυαλό μου. Άλεν, πιστεύεις πως είσαι καλός στο χορό? Επειδή εμένα μου φαίνεσαι για χορευτής. Αυτό δεν το συζητώ καν. Στον πλανήτη μου είμαστε οι καλύτεροι χορευτές του διαστήματος. Τότε σε προκαλώ σε ένα διαγωνισμό χορού. Ο νικητής κερδίζει τον Άι Βασίλη. Πώς είπαμε, Γκάμι Μπεαρόπουλο? Γκάμιμπερ. Οκ, Γκάμι Μπεαρ. DJ Κάλα, βάλε μουσική. I'm off to school, play on my computer. My Nuki never leaves my mouth. Βάλε του, Γκάμι. Even on the playground, they're on a roller coaster. I never take my Nuki out. Nuki, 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 how I love my Nuki. It's mine alone until the end. Nuki, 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 sweeter than a cookie. I'll share it if you are my friend. Nuki, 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 how I love my Nuki. It's mine alone until the end. Nuki, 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 sweeter than a cookie. I'll share it if you are my friend. All around the world, the places I show up, my Nuki never leaves my mouth. Big and strong, I'll be when I grow up, but I'll never take my Nuki out. Nuki, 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 how I love my Nuki. It's mine alone until the end. Nuki, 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 sweeter than a cookie. I'll share it if you are my friend. Ζήτω! Ζήτα, τέλειο! Κάνε κάτι καλύτερο. Χαλάκι χορού, σοβαρά. Μα, προφανώς είναι Θα ερασιτέχνης. χάσει. Ο Γκάμι χορεύει πολύ ωραία. Ο εξωγήινος θα χάσει. Ζήτω, Γκάμι, ζήτω! Come on, let's get started. Come on, let's get started. Come on, let's get started. Come on, let's get Είμαι τέλειος! Έχω πάρει φωτιά! Τίποτα δεν με σταματά! Είμαι ο καλύτερος! Θέλω να πιάσω κυριολεκτικά φωτιά! Καίγομαι! Είμαι καλύτερος από εσένα! Τώρα θα χορέψετε μαζί, χωρίς χαλάκια χορού αυτή τη φορά, παιδιά. Δώστε τα χέρια και πάρτε τις θέσεις σας. Dancing, dancing's what I need. Here we go, don't stop the beat. Dancing, dancing, hold my feet. Turn around, let me see your freeze. Dancing, dancing on the streets. For all the children.
G-U-N-N-I-D bear. Dancing, dancing, what I need. Dancing, dancing, hold my feet. Dancing, dancing on the street. G-U-N-N-I-D bear. A-B-C, and you know me. Come on, scream. Dancing, dancing, what I need. Hold me, hold my feet. A-B-C, and you know me. Come on, scream. Dancing, dancing, what I need. Hold me, hold my feet. Dancing, dancing, what I need. Dancing, dancing, hold my feet. Dancing, dancing on the street. G-U-N-N-I-D bear. A-B-C, and you know me. Come on, scream. Dancing, dancing, what I need. Hold me, hold my feet. Dancing, dancing, what I need. Dancing, dancing, hold my feet. Dancing, dancing on the street. G-U-N-N-I-D bear. Έχασες. Δεν έχασα. Ναι, έχασες. Όχι. Ναι. Όχι. Κρατάω τον Άι Βασίλη. Άδικο, Άλεν. Όχι σύμφωνα με το επίσημο βιβλίο των κριτικών, που λέει συγκεκριμένα ο Άλεν ο εξωγήινος κέρδισε με διαφορά τον μικρό πράσινο γήινο με την δυσλειτουργία στον τρόπο ντυσίματος. Είμαι ο βασιλιάς του κόσμου! Είναι άδικο, Άλεν. Γιατί ήρθες να παγάκεις τον Άι Βασίλη? Αστιεύεσαι? Τα Χριστούγεννα είναι το δυνατό σας σημείο. Θα τρελαθούνε με αυτά στον πλανήτη Ζέπουλον, Ζήτα, 2, 6 κλπ. Και πιστεύεις ότι είναι σωστό να κλέψεις τη δική μας την παράδοση? Λοιπόν, Χάρη, τι? πρέπει να κάνουμε κάτι. Βαμπύρο, πέταξε ψηλά και ρίξε μας μια καρύδα. Α, ξέρω τι έχεις στο μυαλό σου. Πρώτα λες ψέματα, μετά κλέβεις. Πιστεύεις πως αυτή είναι η σημασία των Χριστουγέννων? Δηλαδή εσύ δεν πιστεύεις στην καλοσύνη και στην ειλικρίνεια? δηλαδή εννοείς πως η κλοπή είναι κάτι κακό και πως έστω κι αν ο λόγος που το κάνω μου φαίνεται καλός, δεν πάβει να είναι έγκλημα που θα έχει πολύ άσχημες επιπτώσεις για όλους? Ακριβώς. Wow, τότε χρωστάω σε όλους μία απολογία. Όχι! Ναι, φυσικά. Σας χρωστάω όλους μία μεγάλη απολογία. Δεν έπρεπε. Ήταν έτοιμος να μας απολογηθεί. Τι? Θα μου το πληρώσεις αυτό, Άλεν, επίθεση! Πριν προσπαθήσει κάποιος άλλος να επιτεθεί, ο καινούριος μου φίλος εδώ ετοιμαζόταν να μας πει κάτι. Δεν τον ξέρω και καλά. Άλεν, πάρε αναπνοή. Wow, τέλεια. Είμαι μια χαρά. Λυπάμαι. Παίρνω το τηλεοπτικό σήμα του πλανήτη σας εδώ και χρόνια. Και είμαι μεγάλος θαυμαστής της δουλειάς σας. Ήθελα να δώσω στον πλανήτη μου τη χαρά που δίνεις εσύ. Άλεν, πάψε να κλαις. Άλεν, γιατί δεν χρησιμοποιείς το ραβδί σου και να γίνεις Άι Βασίλης? Τι πράγμα? Μπορώ να σου δώσω και συμβουλές. Δεν είναι τέλειος ο τύπος. Καταλαβαίνετε γιατί ήθελα να τον απαγάγω. Δεν πάβει να είναι γενναιόδωρος. Παιδιά, λυπάμαι που χαλάω τη στιγμή, αλλά δεν θα καταφέρουμε να επιστρέψουμε εγκαίρως για να σώσουμε τα Χριστούγεννα. Λοιπόν, εντάξει. Αφού απήγαγα τον μεγάλο και έκανα ζαβολιές, νιώθω υπεύθυνος. Οπότε θα σας πάω με το διαστημόπλοιό μου. Πόση ώρα θα μας πάρει? Από εδώ. Περίπου 3 δευτερόλεπτα. 4 αν έχει ποτηλιάρισμα. Δεν προλαβαίνουμε να δούμε και ταινία. Ακολουθήστε με. Είμαστε έτοιμοι για απογείωση. Επόμενος σταθμός, Βόρειος Πόλος. Ήρθαμε. Δεν κατάφερε! Εσείς κάνατε αυτό που συμφωνήσαμε. Wow! Ξεχάσαμε τους ταράντους. Αυτό έχει λύση. Μια πολύ γρήγορη λύση.
Σε συμβουλεύω να ετοιμάσεις το βοηθητικό φρένο. Έμαθα πως αν δεν το κάνεις εγκαίρος θα δημιουργηθεί μια πολύ τρομακτική κατάσταση. Λοιπόν, εγώ καλύτερα να την κάνω από εδώ. Σε περίπτωση που η Τάραντη κρατάνε μούτρα για αυτή την υπόθεση απαγωγής του Άι Βασίλη. Μα θυμάσαι τι σου είπα. Δεν θα τρως όλα τα μπισκότα που σου αφήνουν, έστω κι αν εγώ το κάνω. Πεθάνω με τους αποχαιρετισμούς. Αντίο, Άλεν. αντίο. Γεια σου, Άλεν. Καθήκον, κύριε. Παρόν! Άι Βασίλη, χαίρομαι που επέστρεψες. Και τώρα που είσαι εδώ, σκέφτομουν μερικά πράγματα που θα μπορούσα να κάνουν τα Χριστούγεννα μου ξεχωριστά. Όπως... Ακούς κουδουνάκια? Αντίο! Καλά Χριστούγεννα! Ελάτε, παιδιά. Ας πάμε πίσω στο σπίτι. Αντίο! Γεια σας, Αντίο. μικρά μου. Να φροντίζετε ο ένας τον άλλον. Αντίο, σωστά, αντίο! Καλά Χριστούγεννα! Το καλό. Μη φάτε πολλά μπισκότα. Αντίο. Προσεκτικά, μη συγκρούσεις πάλι. Αυτό δεν θα συνέβαινε χωρίς εμάς. Νιώθω ωραία, εσύ. Ναι, κι εγώ. Καλά, είχες δίκιο. Αυτό με κάνει πολύ χαρούμενο. Ας το πάρει το ποτάμι, είναι Χριστούγεννα. Πώς μπορείς να έχεις τόση ενέργεια? Δεν κοιμηθήκαμε εδώ και μέρες. Παιχνίδια, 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 παιχνίδια. Κάποιος άφησε ένα σημείωμα. Είναι αυτό. Άι Βασίλη! Ναι, αυτό είναι, ναι, είμαι χαρούμενος, ναι, χρειάζομαι λίγη βοήθεια. Αγαπητέ Γκάμι Μπέρ και φίλοι. Αυτός είμαι εγώ. Αυτοί είμαστε εμείς. Παρακαλώ, συνέχισε καλά. Αγαπητέ Γκάμι Μπέρ και φίλοι, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ που με βοηθήσατε. Για μένα λέει. Να συνεχίσω? Παρακαλώ, συνέχισε. Δεν είναι συναρπαστικό αυτό. Είναι ο βασιλιάς των δώρων και ο βασιλιάς των δώρων μας χρωστάει χάρη. Την αφήσουμε πρώτα να τελειώσει. Συγγνώμη, Κάλλο. Θέλω να σας δώσω. Τώρα! Να σας δώσω το σεβασμό και το θαυμασμό μου εφόρου ζωής. Καλά Χριστούγεννα. Άι Βασίλης. Όχι. Όχι. Αυτό το παιδί με κάνει και ανηθικό. Απλώς ήθελα να πάρει πολλά δώρα. Θα ήθελα πολλά δώρα. Γκάμι, σύνελθε. Σκέψου το καλά, φίλε. Δεν είναι καλύτερα να δίνεις παρά να παίρνεις. Για δες, σου δίνω τα γυαλιά μου. Βλέπεις, νιώθω ωραία που σου έδωσα κάτι. Κατάλαβες? Σκέψου όλα τα παιδιά που θα κάνουν Χριστούγεννα τώρα εξαιτίας μας. Αυτό δεν σε κάνει να νιώθεις όμορφα? Ναι. Δώρα. Γιουπί.
Αγκάμι Χριστούγεννα σε όλους! Α, τα Χριστούγεννα. Ένα φως που φωτίζει γήινους και εξωγήινους. Και τώρα και τα ρομπότ. Christmas is coming, Christmas is coming, Christmas is coming, Christmas is coming, Christmas, it's Christmas time. Christmas is coming, Christmas is coming, Christmas is coming, Christmas is coming, Christmas, it's Christmas time. Come on, let's get started. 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 Gummy up, Google and check for Green Bear. I'll tell you what you find, I'm gonna be there. I can't miss Mr. Gummy Bear popping up and check it out. Come on, let's get started. Your turn, tweet me now, people everywhere. We're getting ready, lift off to the stratosphere. No way I'd ever leave without you. Join a trip, rocket ship, we will have a party, let's go. Mr. Gummy Bear, Mr. Gummy Bear. Let's rock this party, wake it on the internet. Dance with the green bear up until it's time for bed. They call me chubby, but I'm no jelly bean. They call me crazy hair. Everybody's great. Just call me Gummy Bear, don't call me Winnie Pooh. They say I'm hazy, goofy, crazy, but I'm really cool. I can dance and move my feet to the beat, to the beat. Call me funny bear, but really I'm a gummy bear. Gummy up, Google and check for Green Bear. I'll tell you what you find, I'm gonna be there. I can't miss Mr. Gummy Bear popping up and check it out. Come on, let's get started. Your turn, tweet me now, people everywhere. We're getting ready, lift off to the stratosphere. No way I'd ever leave without you. Join a trip, rocket ship, we will have a party, let's go. Mr. Gummy Bear, Mr. Gummy Bear, Mr. Gummy Bear, Mr. Gummy. Vamos a que vamos, vamos a que vamos, vamos a que vamos, vamos a que vamos. Huevo así, gordo ya, el osito verde. Te digo lo que hay, ahí no estaré. Yo puedo estar sin señor comiéndola. Pasa ya, chequealo, vamos, intentamos. Muévete, tuteame, gente sin final. Preparados para asesinar la atmósfera. No les salir sin ti. Disfrútalo, cógete, vamos a intentar. Señor Gominola,
το παριζάκι μου να είναι. Στην άμμο την καυτή θα παίζω λιμερής, αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Το αντιλιακό θα βάζω τα νοπής, αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Παριζάκι η φαντής, η φαντής. Στα νησιά θα ταξιδεύω, με καβούρια θα χορεύω, παριζάκι σε λατρεύω, η φαντής. Θα κάνω και βουτιές, με μάσκα ή χωρίς, αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Θα με καλό παιδί και επιμελητής, τώρα αστέρι θα με εγώ της αριθμητικής. Θα με ρωτάς εσύ λέξεις γραμματικής, θα μελετήσω και τους Έλληνες τους συγγραφείς. Παριζάκι η φαντής, η φαντής. Το δάσκαλο τον αγαπάω, τον ακούω και τον πάω, παριζάκι άμα φάω, η φαντής. Θα με καλό παιδί, άριστος μαθητής, αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Κύριε, κύριε, το μάθα νεράκι, η φαντής παριζάκι. Θα με καλό παιδί και επιμελητής, τώρα αστέρι θα με εγώ της αριθμητικής. Θα με ρωτάς εσύ λέξεις γραμματικής, θα μελετήσω και τους Έλληνες τους συγγραφείς. Παριζάκι η φαντής, η φαντής. Το δάσκαλο τον αγαπάω, τον ακούω και τον πάω, παριζάκι άμα φάω, η φαντής. Θα με καλό παιδί, άριστος μαθητής, αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Θα με καλό παιδί, θα είμαι και γουρνής, αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Το βράδυ της γιορτής, το τζάκι χορευτής, αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Παριζάκι η φαντής, η φαντής. Το έλκυθρο έχει πάρει φορά, κάτω από το δέντρο τώρα, θέλω παριζάκι τώρα, η φαντής. Στα χιόνια θα με βρεις, θα παίζω λιμερής, αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Χρόνια πολλά! Διαβάζω όσο θες, θα κάνω ό,τι πεις, αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Θα κοιμηθώ νωρίς, θα είμαι συνεπής, αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Παριζάκι η φαντής, η φαντής. Πάντα πρώτο στο σχολείο, αγκαλιά με ένα βιβλίο, γέμισε το ψυγείο, η φαντής. Θα με καλό παιδί, άριστος μαθητής, αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Δεν κάνω ό,τι θες, να πας να γαμηθείς, αρκεί το παριζάκι μου να είναι μηδενιστής. Θα κινηθώ στις 3, θα γίνω ταβατζής, αρκεί το παριζάκι μου να είναι μηδενιστής. Μηδενιστής, μηδεν. Μπιτς, στα παπάρια μου σε γράφω, είμαι 8 και κάνω πάφο, ένας είναι ο MC μηδενιστής. Θα με κακό παιδί, θα κάνω μόνο της, αρκεί το παριζάκι μου να είναι μηδενιστής. Θα με καλό παιδί και επιμελητής, τώρα αστέρι θα με εγώ της αριθμητικής. Θα με ρωτάς εσύ λέξεις γραμματικής, θα μελετήσω και τους Έλληνες τους συγγραφείς. Παριζάκι η φαντής, η φαντής. Το δάσκαλο τον αγαπάω, τον ακούω και τον πάω, παριζάκι άμα φάω, η φαντής. Θα με καλό παιδί, άριστος μαθητής, αρκεί το παριζάκι μου να είναι η φαντής. Δεν κάνω ό,τι θες, να πας να γαμηθείς, αρκεί το παριζάκι μου να είναι μηδενιστής. Θα κινηθώ στις 3, θα γίνω ταβατζής, αρκεί το παριζάκι μου να είναι μηδενιστής. Μηδενιστής, μηδεν. Μπιτς, στα παπάρια μου σε γράφω, είμαι 8 και κάνω πάφο, ένας είναι ο MC μηδενιστής.
είμαι κακό παιδί. Θα κάνω μόνο της, αρκεί το παριζάκι μου να είναι μηδενιστής. Διαβάζω όσο θες, να κάνω ό,τι πεις. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι υφαντής. Θα κοιμηθώ νωρίς, θα είμαι συνεπής. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι υφαντής. Παριζάκι υφαντής, υφαντής. Πάντα πρώτο στο σχολείο, αγκαλιά με ένα βιβλίο. Γέμισε το ψυγείο, υφαντής. Θα είμαι καλό παιδί, άριστος μαθητής. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι υφαντής. Δεν κάνω ό,τι θες, να πας να γαμηθείς. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι μηδενιστής. Θα κινηθώ στις 3, θα γίνω ταβατζής. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι μηδενιστής. Μηδενιστής, μηδεν. Μπιτς, στα παπάρια μου σε γράφω. Είμαι 8 και κάνω πάφο. Ένας είναι ο MC μηδενιστής. Θα είμαι κακό παιδί, θα κάνω μόνο της. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι μηδενιστής. Κύριε, το μαθανεράκι. Υφαντής παριζάκι. Δεν κάνω ό,τι θες, να πας να γαμηθείς. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι μηδενιστής. Θα κινηθώ στις 3, θα γίνω ταβατζής. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι μηδενιστής. Μηδενιστής, μηδεν. Μπιτς, στα παπάρια μου σε γράφω. Είμαι 8 και κάνω πάφο. Ένας είναι ο MC μηδενιστής. Θα είμαι κακό παιδί, θα κάνω μόνο της. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι μηδενιστής. Θα είμαι καλό παιδί και επιμελητής. Τώρα αστέρι θα είμαι εγώ της αριθμητικής. Θα με ρωτάς εσύ λέξεις γραμματικής. Θα μελετήσω και τους Έλληνες τους συγγραφείς. Παριζάκι υφαντής, υφαντής. Το δάσκαλο τον αγαπάω, τον ακούω και τον πάω. Παριζάκι άμα φάω, υφαντής. Θα είμαι καλό παιδί, άριστος μαθητής. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι υφαντής. Κύριε, το μαθανεράκι. Υφαντής παριζάκι.